Ryan Little. Σήμερα μαζί μας στο Cyber Podcast έχουμε τον Παναγιώτη Κυριακόπουλο από την Ιερά Πέτρα στην Κρήτη. Παναγιώτη, καλώς ήρθες στο podcast μας. Καλησπέρα, Αντρέα. Καταρχήν, με τι ασχολείσαι? Ναι, έχω ένα πολύ μικρό agency διαφημιστικό, την osolvo.com, και φτιάχνουμε sites και τρέχουμε διαφημίσεις για πελάτες. Με ποιον πρόγραμμα ασχολείσαι για τα websites? Δημιουργάς τα websites, είναι το WordPress ή κάνεις και σε κάποια άλλα προγράμματα? Κυρίως δουλεύουμε WordPress. Έχουμε όμως πελάτες που έχουμε φτιάξει και για HubSpot, το CRM. Έχουμε φτιάξει site πάνω σε αυτό. Είμαστε certified partners, όπως και για Shopify, σε κάποια e-shop, καθώς και με την Hostinger. Και με το Hostinger Builder, εννοείς το καινούριο website builder της Hostinger. Και οι πελάτες σου είναι περισσότερο στην Ελλάδα ή και στο εξωτερικό? Κυρίως δουλεύουμε με όλη την Ελλάδα. Στατιστικά, ουσιαστικά, οι πιο πολλοί πελάτες πέφτουν στην Αθήνα. Έχουμε κάνει και αρκετά project όμως για το εξωτερικό. Και στην Ελλάδα, έτσι, απλώς για να δούμε πώς είναι η αγορά στην Κύπρο, είναι περισσότερο οι πελάτες χρησιμοποιούν τα αγγλικά. Στην Ελλάδα πώς είναι? Υπάρχουν πελάτες από Ελλάδα που ζητούν αγγλικά website ή είναι περισσότερο στα ελληνικά? Ελληνικά και πάρα πολύ διγλωσσικά. Δηλαδή, ακόμα και τοπικά μαγαζιά, ας πούμε, ή beauty salons που έχω κάνει, επιμένουν στο να το έχουν διγλωσσικό, ελληνικά και αγγλικά. Και όταν οι διαφημίσεις που κάνετε, σε ποια πλατφόρμα, με ποια πλατφόρμα ασχολείστε περισσότερο? Κυρίως Meta Ads. Κυρίως Meta. Facebook, Instagram. Είναι περισσότερο πληρωμένες διαφημίσεις, σωστά? Ασχολείστε. Ναι. Κυρίως αυτό που κάνουν είναι πληρωμένες, χορηγούμενες διαφημίσεις για τις εταιρείες που αναλαμβάνουμε. Και έχεις κόσμο που δουλεύει από Ελλάδα ή έχεις περισσότερο από εξωτερικό που σε βοηθά ή είσαι μόνος σου? Πώς κάνεις τις δουλειές για τους πελάτες σου? Το τρέχω εγώ με τη γυναίκα μου στο admin και back office κομμάτι. Βοηθάει η γυναίκα μου και για διάφορα project συνεργάζομαι με αρκετούς freelancer από όλο τον κόσμο. Και είναι κάτι το οποίο έχεις σπουδάσει ή το marketing και τις ιστοσελίδες και τη δημιουργία ιστοσελίδων είναι κάτι που το μάθες μόνος σου ή με κάποιον άλλο τρόπο? Κάποια άλλη σχολή εννοώ. Όχι, ήμουν πάντα πληροφορικάριος. Από το ΕΠΑΛ κιόλας, από το Λύκειο. Μετά σπούδασα σχεδιασμό επιχειρήσεων και υπολογιστικά συστήματα, όπου εκεί έφτιαχνα και μόνος μου ιστοσελίδες, δηλαδή από φοιτητή στο χέρι γραμμένες. Μετά ασχολήθηκα με τις πωλήσεις, βέβαια. Αλλά έχω πάρει και στο marketing κάποιες εξειδικεύσεις, και από Ελλάδα και από εξωτερικό. Έχεις και κάποιους πελάτες από Κύπρο ή δεν έτυχε ακόμα? Δεν έχει τύχει ακόμα και θέλω πάρα πολύ να έρθω Κύπρο. Μπορεί να έρθει στον Ιούνιο στην εκδήλωση μας στο Cyber Digital Marketing Summit, θα έχει έρθει το μόνο και για το marketing για τις ιστοσελίδες. Ναι, το είπαμε. Δεν το χάνουμε τίποτα. Δεν το χάνουμε τίποτα. Και μου είπες ότι έχεις γράψει και ένα βιβλίο. Μπορεί να μας πεις λίγα λόγια γι' αυτό? Τι σε όθησε να γράψεις αυτό το βιβλίο και ναι. Τι περιλαμβάνει μέσα? Όπως είπα, εγώ έρχομαι από τον χώρο των πωλήσεων. Εκεί στις πωλήσεις κάναμε κάποιες εξειδικεύσεις, επιμορφώσεις που μαθαίνουμε όλη την ώρα. Ένα από αυτά ήταν ένα σύστημα, το DISC.
Αυτό το χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ παλιά οι πολιτές. Είναι ένα σύστημα που όταν γνωρίσεις κάποιον, μπορείς να τον χωρίσεις σε 4 κατηγορίες, ψυχομετρικά. Πολύ χοντρογωμένες κατηγορίες, αλλά μπορείς πολύ effectively να τον χωρίσεις σε 4 κατηγορίες και να μπορέσεις να επικοινωνήσεις μαζί του καλύτερα, ανάλογα με το τι τύπος είναι πάνω στο disk. Αυτό ακόμα και όταν το μαθαίναμε σαν πολιτές, δηλαδή ήμουνα σε group, ας πούμε, όταν μας το είχε κάνει μια τότε εταιρεία αυτή την εκπαίδευση, ήμασταν άλλοι 50 πολιτές μέσα, όλοι το κοροϊδεύανε. Θα σου λέει αυτό δεν δουλεύει, τώρα πλέον μιλάμε, στέλνουμε email, στέλνουμε προσφορές, είναι λίγο πιο απρόσωπο. Αλλά εμένα μου άρεσε και έκατσα και το έμαθα και παραπάνω και το εξέλιξα. Και μετά όταν ασχολήθηκα με το marketing, είδα ένα κενό που υπήρχε εκεί πέρα. Και έφερα το disk στο marketing. Δηλαδή, αντί να χρειαστεί να πρωτομιλήσεις με κάποιον για να κόψεις το τι τύπος είναι πάνω στο disk, για να μπορέσεις να επικοινωνήσεις καλύτερα μαζί του, ξεκινήσαμε ανάποδα, φτιάχνοντας το marketing persona από πίσω, βάζοντας μέσα και το disk σε αυτό. Δηλαδή, λέμε ότι εάν ο ιδανικός μου πελάτης είναι τάδε τύπος πάνω στο disk, δεν θα μπούμε τώρα πολύ βαθιά σε αυτό, να μπορέσεις να ξεκινήσεις ουσιαστικά ανάποδα τη διαδικασία να φτιάξεις το προφίλ του πελάτη σου. Beyond the Avatar λέγεται. Όποιος θέλει το e-book είναι δωρεάν. Μπορεί να το πάρει από όποιο online βιβλιοπωλείο θέλει. Μπορούμε να βάλουμε και το link στο περιγραφή του βίντεο. Θέλω να σε ρωτήσω ποια είναι η γνώμη σου για την τεχνητή νοημοσύνη. Χρησιμοποιάς κάποια συγκεκριμένα προγράμματα για να κάνεις τη δουλειά σου? Πολλά και βγήκε πρόσφατα και μία έκθεση που λέει ότι το 90% των marketeers χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη ανοιχτά. Δηλαδή, όταν σε ρωτήσει κάποιος, το λες κιόλας ναι, χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε, δηλαδή, στο 10% που απομένει, απλά ίσως κάποιοι δεν το λένε κιόλας. Οπότε, φανταζόμαστε το ποσοστό πλέον στους marketeers είναι κοντά στο 100%. Και δεν είναι κακό αυτό, το να χρησιμοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μας κερδίζει χρόνο, μπορεί να μας δώσει κάποιες έξτρα ιδέες, μπορεί να μας κάνει μια ανάλυση που θα έπαιρνε εβδομάδες να μας την κάνει σε λεπτά. Δεν είναι απαραίτητα δηλαδή κάτι κακό. Μπορείς να μοιραστείς κάποια εργαλεία που χρησιμοποιάς για την δουλειά σου τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή έχει κάποια εργαλεία που τα έχεις ξεχωρίσει? Το ChatGPT, το Pro και το Gemini για chat, και από εκεί πέρα έχουν κάνει πολύ καλό integration άλλες εταιρείες στο AI μέσα σε αυτές. Όπως, ας πούμε, για κάποια βιντεάκια χρησιμοποιώ το Opus Clip για να βάζει μέσα τους υπότιτλους, ουσιαστικά, σε βίντεο και αυτά αυτόματα, και μετά κάνεις πολύ πιο εύκολη τη δουλειά σου μετά στο editing. Ήθελα να σε ρωτήσω, για το marketing, έχεις κάποιες συμβουλές να μοιραστείς, δηλαδή τι πιστεύεις κάνει έναν καλό marketeer? Υπάρχουν κάποια ικανότητες, είναι περισσότερο ψηφιακό,αχειρίζεσαι τα εργαλεία, είναι περισσότερο να καταλαβαίνεις τον πελάτη σου, δηλαδή να συνδυάζεις το παραδοσιακό marketing όπως ήταν παλιά με το ψηφιακό? Ποια είναι η γνώμη σου? Έχεις κάποιες συμβουλές που μπορεί να μας δώσεις? Πόσο θες να το βαθύνουμε? Πόσο θες να πάμε full μέσα, να τα πούμε όλα στο κοινό? Εντάξει, το πιο απλό. Ή κάτι έτσι σύντομο για κάποιον που ξεκινά τώρα για το marketing, Ναι. για μια εταιρεία που θέλει να επιλέξει έναν marketeer, τι πρέπει να βλέπει, ας πούμε, τι πρέπει να προσέξει? Ωραία. Για αρχή να καταλάβουμε για τι πράγμα μιλάμε. Δηλαδή, τι είναι το marketing. Γιατί όλοι θα σου πούνε, εμείς κάνουμε marketing για την επιχείρησή σου. Και όλοι έχουν δίκιο και όλοι έχουν ταυτόχρονα άδικο. Το marketing είναι, ο ορισμός του δηλαδή, είναι οι ενέργειες που κάνουν οργανισμοί και επιχειρήσεις για να μεταδώσουν, να ανταλλάξουν αξία με τον υποψήφιο πελάτη τους, με κερδοφόρο για την επιχείρηση σκοπό. Άρα, ό,τι και να κάνεις, θεωρητικά είναι marketing. Και το να βγάλεις ένα φυλάδιο, και το να μπεις στο ραδιόφωνο,
και το να κάνεις TikToks και το να βγάζεις διαφημίσεις, όλα αυτά θεωρούνται marketing. Αυτό που πρέπει να προσέξουν οι επιχειρηματίες καταρχήν είναι πρώτα να φτιάξουν μια στρατηγική, να δουν τι χρειάζονται. Γιατί αν ένα agency που κάνει μόνο TikTok, ας πούμε, και Reels έρθει, θα σου πει χρειάζεσαι αυτό. Ένας που κάνει, ας πούμε, μόνο Meta Ads, θα σου πει χρειάζεσαι Meta Ads. Το θέμα είναι να δεις εσύ τι χρειάζεσαι σαν επιχείρηση και να δώσεις τα χρήματά σου που με κόπο τα έχεις βγάλει, να τα δώσεις κάπου που να αξίζει. Και όσο αφορά τους marketeers, είναι να μην ξεχνάμε ότι η δουλειά μας είναι το 50% είναι έρευνα. Δηλαδή, πρέπει να σκεφτόμαστε, όχι να κάνουμε απλά ότι τα passions project που θέλουμε εμείς να βγάλουμε, να σκεφτούμε όντως το τι χρειάζεται ο πελάτης, αν μπορούμε να τον εξυπηρετήσουμε και να τον βοηθήσουμε πάνω σε αυτό. Η άποψη, ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, πιστεύεις ότι είναι σωστή, μέχρι ποιο σημείο? Δύσκολη ερώτηση. Ναι, είναι. Είναι δύσκολη ερώτηση. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Ο πελάτης έχει πάντα τον τελικό λόγο. Το αν έχει πάντα δίκιο, δεν το πιστεύω. Βέβαια, κρίνεις στο αποτέλεσμα. Οπότε, ναι, δεν το πιστεύω ότι... Μπορείς να κάνεις παραχώρηση μέχρι εκεί που έχεις κέρδος από τον πελάτη, ίσως και να μην έχει δίκιο. Μπορεί να... Εκεί που αρχίζεις να χάσεις λεφτά από τον πελάτη και αρχίζεις να σου δημιουργά πρόβλημα, ίσως μεγάλο να απομακρυνθείς. Και να πεις καλύτερα να το χάσω και να του πω ότι είναι λάθος. Και... Ναι. Πελάτης έτσι κι αλλιώς είναι... Πελάτης είναι αυτός που πληρώνει και συνεχίζει να πληρώνει και ουσιαστικά μπαίνετε μαζί και είσαι ένας συνεργάτης του. Άμα δεν είσαι συνεργάτης του και δεν σε βλέπει σαν συνεργάτη του, δεν είναι και πελάτης σου. Και άρα τότε δεν έχει πάντα δίκιο. Δηλαδή, αν είμαι συνεργάτης σου, είσαι και εσύ πελάτης μου και έχεις δίκιο. Εάν δεν με βλέπεις όμως σαν συνεργάτη, και δεν έχεις και δίκιο. Πάντα. Μπορεί και να έχεις. Είναι περισσότερο οι ανθρώπινες σχέσεις. Αν και κάποιος έχει πιο φιλικές σχέσεις μαζί σου, δηλαδή σαν πελάτης, μπορεί να του δώσεις περισσότερες ευκαιρίες και περισσότερη προσοχή στη δουλειά του. Πελάτες που είναι πιο απαιτητικοί ίσως και εσύ να μην... και με παράλογες απαιτήσεις ίσως να μην ενδιαφερθείς και εσύ τόσο πολύ. Νομίζω συνήθως έτσι δουλεύει γενικά για τον περισσότερο κόσμο, τους περισσότερους επαγγελματίες. Ναι. Είναι και λίγο παρεξηγημένο το να δώσεις ας πούμε, δουλειά σε ένα agency για έναν που έχει π.χ. οτιδήποτε, μια καφετέρια, παράδειγμα. Το λέω επειδή είναι πολλές καφετέρειες, όχι γιατί εξειδικεύομαι σε αυτό. Για έναν που έχει μια καφετέρια, το να δώσει τον έλεγχο της εικόνας του σε ένα agency, μπορεί να νιώσει ότι δίνει πολύ έλεγχο από τη μία μεριά και υπάρχουν και οι άλλοι που σε βλέπουν σαν υπάλληλο. Δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Βρίσκεις έναν συνεργάτη που τον εμπιστεύεσαι, ξέρεις πάνω κάτω ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα, έχεις δει τη δουλειά του και συνεργάζεσαι γι' αυτό. Ούτε είναι υπάλληλός σου, ούτε δίνεις απόλυτα τον έλεγχο τα κλειδιά της επιχείρησης σε κάποιον. Μόνο έτσι γίνονται οι σωστές συνεργασίες. Πιστεύεις ένας επιχειρηματίας ο οποίος δεν έχει γνώσεις marketing καθόλου και μπορεί να πάει σε ένα marketing agency το οποίο μπορεί να είναι σε ένα freelancer το οποίο μπορεί να τον εξαπατήσει? Πιστεύεις ότι είναι σωστό πρώτα να παρακολουθήσει τουλάχιστον κάποια μαθήματα βασικού marketing και ύστερα να πάει να πεταθεί σε κάποιον επαγγελματία για να καταλαβαίνει τι του λέει? Μπορεί να τον μπερδέψει, γιατί πολλές φορές κάποιοι μαθαίνουν τα βασικά, κάποιοι επιχειρηματίες μαθαίνουν τα βασικά του marketing και ύστερα προλαμβάνουν κάποιον και ύστερα μπερδεύονται γιατί δεν ξέρουν όλα τα πράγματα και δεν μπορούν να... Ίσως το κάνει χειρότερο μερικές φορές. Αυτό είναι η γενική ερώτηση, εξαρτάται από τον κάθε. Ισχύει αυτό. Είναι μεγάλη αλήθεια αυτό. Αυτό είναι στον άνθρωπο. Δηλαδή, αν κάποιος πιστεύει ότι χρειάζεται να πάρει ο ίδιος κάποια επιμόρφωση, καλό είναι να την πάρει. Απ' την άλλη, είναι και χρέος δικό μας, δηλαδή σαν agency. Είναι χρέος μας, είναι πραγματικά χρέος μας, να τον ενημερώσουμε για πολλά πράγματα. Και παρεμφερεί με αυτά που κάνουμε, ώστε να μπορεί να πάρει μια ενημερωμένη απόφαση. Είναι χρέος μας να το κάνουμε αυτό. Σίγουρα, ναι. Παρέχεται και πολλές φορές και η εκπαίδευση, πολλοί ιδιοκτήτες δίνουν και εκπαίδευση του προσωπικού τους.
να την κάνει το έλβεση το βασικό marketing και ύστερα να χρειαστεί το προσωπικό για να μπορεί να συνεχίσει. Και στις ιστοσελίδες βέβαια. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το να έχεις κάποιον, συνήθως, και ειδικά στην Ελλάδα το βλέπω αυτό, εάν έχουν ένα μικρό τμήμα marketing μέσα, που είτε έχουν μεγάλη προϋπηρεσία, είτε είναι κάποια, ας πούμε, πιτσιρίκια που τώρα ξεκινάνε και τα λοιπά, τους φαίνεται πολύ δύσκολο να φέρουν και ένα agency από πίσω. Γιατί σου λένε, εγώ έχω τμήμα marketing, αλλά θεωρητικά είμαι καλυμμένος. Γιατί δεν γνωρίζουν το κενό στη γνώση που υπάρχει ανάμεσα σε αυτά που ξέρουν αυτοί που έχουν μέσα και αυτοί που πρέπει να πάνε. Και το βλέπουν ταμπού εδώ πέρα το να φέρουν και ένα agency. Ενώ θα πρέπει να είναι το ανάποδο. Έχεις επενδύσει και έχεις κόσμο μέσα που τον πληρώνεις και θες αυτός ο κόσμος να είναι όσο πιο αποδοτικός γίνεται. Φέρε κάποιον να τους κάνει ένα training, ένα κομμάτι που δεν ξέρουν εδώ, στο κάπου αλλού. Δεν δίνεις προσλάβει μάγους. Ναι, είναι λογικό. Μην περιμένεις θαύματα. Σίγουρα, απλώς είναι και από τη γενική οικονομία και στην Κύπρο και στην Ελλάδα που ναι. Πολλοί επιχειρηματίες δεν έχουν το κεφάλαιο να το κάνουν. Και έχει κάποιους που έχουν το κεφάλαιο, απλώς αυτοί όμως το θεωρούν πεταμένα λεφτά, που είναι λάθος. Αυτοί που έχουν τα λεφτά τουλάχιστον. Είναι λάθος. Ναι. Είναι λάθος, αλλά το ότι έχουν το κεφάλαιο τους επιβεβαιώνει μες στο μυαλό τους. Να σου λέω, εγώ είμαι OK, γιατί να το χρειαστώ. Δεν μπορούν να δουν το παραπέρα. Δεν μπορούν να το παραπέρα και σου λένε, εφόσον έχω και βγάζω, άρα τι είναι αυτό, σημαίνει ότι δεν χρειάζομαι κιόλας. Δεν είναι έτσι. Και όσο αφορά και αυτούς που δεν έχουν το κεφάλαιο, το καλύτερο που έχεις να κάνεις από τη στιγμή που ξεκινήσεις είναι να βγάλεις ένα budget. Δηλαδή, όταν ξέρεις πόσο είναι η φόρη σου, πρέπει ένα ποσοστό να το κρατάς και για τα πάγια σου έξοδα, να το κρατάς και για marketing. Δηλαδή, άμα πεις ότι εγώ ξεκινάω τώρα και αφήνω ένα ποσοστό 20% από ό,τι βγάζω, το κρατάω σαν marketing budget, είναι πολύ αδύνατο μετά να αποτύχεις. Όταν πάντα δίνεις έξτρα κι άλλα στο marketing. Και συνήθως οι περισσότεροι πελάτες, ας πούμε, ένας πελάτης και σε προλάβει να το κάνει στην ιστοσελίδα, κουράζει μετά και το πακέτο για τις διαφημίσεις ή συνήθως είναι ανεξάρτητα. Σε κάποιους πουλάς διαφημίσεις, σε κάποιους πουλάς ιστοσελίδες. Ενώ το περισσότερο ποσοστό τι κουράζει. Είναι μαζί ή είναι ξεχωριστά. Συνήθως πάντα καταλήγει να είναι μαζί. Δηλαδή, για έναν πελάτη που το φτιάχνουν τις διαφημίσεις, το εξηγούμε κιόλας ότι ποιοι είναι οι δρόμοι που μπορεί να πάρει. Εξηγούμε τι είναι ένα site, τι είναι ένα e-shop και μετά πώς μπορεί να το προωθήσει αυτό. Υπάρχει ακόμα ένα πολύ μεγάλο ποσοστό επιχειρηματιών που σου λέει, εγώ έφτιαξα site, τελείωσε. Μπήκα και στην Google, ό,τι αφορά το SEO το γνωρίζεις καλύτερα από πάρα πολλούς εδώ μέσα. Σου λένε, εφόσον το έφτιαξα, αύριο βγάζω λεφτά. Αύριο με ξέρουν, αύριο έχουν άλλες προσδοκίες που πολλές φορές δεν είναι αληθινές. Εκεί πέρα τους εξηγούμε πώς η διαφήμιση μπορεί να τους δώσει αυτό το boost που χρειάζονται για να πετύχουν πιο γρήγορα τους στόχους τους. Και απλώς για να δούμε πώς είναι πώς είναι η αγορά στην Ελλάδα, πώς είναι οι φιλοδοξίες του κάθε επιχειρηματία στην Ελλάδα. Περισσότεροι επιχειρηματίες που έχουν μια επιχείρηση στην Ελλάδα στοχεύουν περισσότερο τον τοπικό πληθυσμό ή ξένους που μένουν στην Ελλάδα, οι τουρίστες ή ξένους. Ή έχεις και πελάτες από την Ελλάδα, επιχειρηματίες που στοχεύουν, που έχουν ένα προϊόν ή μια υπηρεσία και στοχεύουν πελάτες, παραδείγματος χάρη στη Γερμανία ή στην Αγγλία, που προσπαθούν να γίνουν πιο διεθνείς, είναι περισσότερο στοχευτείς στον τοπικό πληθυσμό. Τώρα με την οικονομία της Ελλάδας να είναι όπως είναι και γενικότερα στις κρίσεις το βλέπουμε αυτό, σου λένε ότι επειδή βλέπουν τοπικά και σου λένε ότι μάλλον δεν υπάρχει χρήμα εδώ. Με τους περισσότερους που μιλάω, ειδικά που ξεκινάνε υπηρεσίες που μπορούν να δουλέψουν και ασύγχρονα, όπως διαχειρίσεις και διάφορα άλλα, να μην πω για κάποιο συγκεκριμένο, που μπορούν τέλος πάντων, που υπάρχει δυνατότητα η υπηρεσία τους να την παρέχουν και στο εξωτερικό, κοιτάνε κυρίως, έχουν σαν έμφαση δηλαδή να μπορούσαν να προωθηθούν και στο εξωτερικό.
το ίδιο ισχύει και για τα προϊόντα όλα. Δεν έχει, αλλά το βλέπουμε πλέον και στις υπηρεσίες. Δηλαδή, από real estate πρέπει να έχουν απογοητευτεί τόσο πολύ από τη δικιά τους γύρω φυσαλίδα, που λένε ότι ξέρεις τι, ναι, θέλω να προσελκύσουμε, ας πούμε, και επενδυτές από έξω. Οπότε βλέπουμε μια εξωστρέφεια, το οποίο το έχει φέρει το ζόρισμα της οικονομίας μας και έχει κάνει να κοιτάμε και λίγο πιο έξω. Ρωτάνε την άποψη σου σε ένα, αν τους συστήνεις τον πληθυσμό ή έξω, και σε ρωτάνε ποια είναι η απάντησή σου, ενώ οι επιχειρηματίες που τους κάνεις στο website. Ναι. Η καλύτερη απάντηση είναι, άμα δεν ξέρεις κάτι, καταρχήν να μην το πεις. Είναι πολύ εύκολο μερικές φορές να μιλήσουμε για πράγματα που δεν γνωρίζουμε. Τους προτείνω πάντα να κάνουμε έρευνα. Ή να κάνουν αυτή έρευνα. Ή να πάνε σε κάποιο άλλον που είναι εξειδικευμένο στο να κάνει έρευνα. Δηλαδή, αν πεις ότι θα δώσω έχω ένα real estate agency και θέλω να φέρω υποψήφιους πελάτες π.χ. από Γερμανία, που είναι τη χώρα. Έτσι απλά μια ζαριά είναι, θα ρίξεις όλα σου τα χαρτιά, δηλαδή στο να φέρεις υποψήφιους πελάτες από Γερμανία. Το γνωρίζεις αυτό το κοινό, ξέρεις πώς να του μιλήσεις, ξέρεις τι ψάχνει. Δες το, ή να κάνουμε μαζί μια έρευνα, ή καλύτερα σε κάποιον εξειδικευμένο στο να κάνει έρευνα, να πάρεις μια ενημερωμένη απόφαση και μετά ναι, μπορούμε να στοχεύσουμε όπου θες. Αλλά οι περισσότεροι το έχουν σαν nice to have, δηλαδή θα μου άρεσε να έχουμε και επενδυτές από το εξωτερικό. Okay, σε ποιον δεν θα ήθελε. Δεν πάει έτσι όμως. Θέλει παραπάνω σκέψη, θέλει παραπάνω έρευνα. Οπότε δεν απαντάς ένα ναι, έναν όχι και απλώς είναι κάτι με έρευνα. Εάν είναι αγορά που ξέρω, εάν είναι κάποια αγορά που ξέρω και για κάποια υπηρεσία που ξέρω, απαντάω. Και κοιτάω να βοηθάω δηλαδή όσο πιο πολύ γίνεται και να δώσω όσο πιο πολύ value γίνεται. Το σημαντικότερο όμως, αυτό που σκέφτομαι πάντα, είναι τα χρήματα του πελάτη μου. Όπως και αυτός δεν πρέπει να τα κάνει μια ζαριά, και εγώ έτσι δεν πρέπει να απαντήσω με σχετικά τυχαία ή να πω ότι θεωρώ εγώ ότι είναι καλύτερο χωρίς να το έχω ψάξει. Εσύ σαν Παναγιώτης, σε ποιες χώρες στοχεύεις για πελάτες περισσότερο? Ελλάδα, όσοι έχουν έρθει από το εξωτερικό, έχουν έρθει ουσιαστικά μέσα από SEO, οργανικά, δεν έχω στοχεύσει ποτέ έξω. Φέτος θέλω να ξεκινήσω ένα project λίγο πιο εξωστρεφή. Θέλω ας τα ανακοινώσουμε εδώ πέρα. Φτιάξα μια καινούργια υπηρεσία, το FCMO, Fractional CMO, στην οποία θα μπω μέσα σαν fractional Chief Marketing Officer με ποσοστό ή και με κάποια επένδυση σε 2 startup παγκόσμια. Δηλαδή, αναζητώ τώρα 2 startup που έχουν ένα MVP έτοιμο και χρειάζονται παραπάνω βοήθεια στο marketing, όπου εκεί πέρα μπαίνουμε σαν advisors, σαν founders και βοηθάμε την ομάδα. Μπορείς να συμμετέχεις και στο event που σου αναφέρα πιο πριν. Μπορεί να έχουμε καταγωνισμό για startups, οπότε ο νικητής μπορεί να υποστηρίξει κάποιους από αυτούς. Αν θέλεις, μπορούμε να το συζητήσουμε, να είσαι μέρος του πάνελ. Εννοείται. Θα χαρώ και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα να σε ρωτήσω ποια είναι η γνώμη σου για πλατφόρμες όπως το Upwork, το freelancer.com, όλες αυτές, ενώ συμμετέχεις εσύ σαν εταιρεία, έχεις προφίλ να προσπαθείς να πάρεις πελάτες από εκεί ή προσπαθείς αποκλειστικά από το δικό σου website ή από τα social media? Είχα φτιάξει κάποιες υπηρεσίες στο Fiverr, τις οποίες δεν το κυνήγησα ποτέ. Προτιμώ αυτές τις πλατφόρμες πλέον τις έχω εγώ για να βρίσκω freelancer, όχι για να κοιτάξω να φέρω projects σε μένα. Τα περισσότερα, το μοτίβο που έχω βρει εγώ, ας πούμε, που μου δουλεύει εμένα προσωπικά, είναι με διαφημίσεις. Όταν ξέρω ότι έχω βρει έναν τρόπο να φτιάχνω διαφημίσεις που ανοίγω τη βρύση, έρχονται πελάτες, τους εξυπηρετώ σταθερά, έχω ένα σταθερό ROI και έχω βρει τους ρυθμούς μου, κρατάω αυτό. Πώς το παρόν. Να te ρωτήσω, πόσα χρόνια είσαι στην αγορά
αυτό που κάνεις? 2-2,5 χρόνια. Επίσημα η εταιρεία είναι 1,5 χρόνο. Ξεκίνησα σαν freelancer και μετά ενώ χωρίς εταιρεία και μετά... Ναι, αλλά ναι, websites περιστασιακά έφτιαχνα δεκαετία και. Αλλά ήταν πολύ περιστασιακό. Ήταν, ας πούμε, έκανα ένα χρόνο 2 project, τον άλλο χρόνο 1, whatever. Μια χαρά. Ευχαριστούμε που τα μοιραστήκατε με το κοινό μας. Έχεις να προσθέσεις κάτι τελευταίο? Σε ευχαριστούμε που ήρθες σήμερα. Ναι, δεν θα παίζω. Τώρα, ναι. Ίσως μια συμβουλή. Όχι, δεν ξέρω. Ελπίζω να τα κάλυψα όλα. Νομίζω ναι, έχουν καλή. Για επιχειρηματίες και για τους επιχειρηματίες και για τους marketeers είναι να σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω πριν κάνουμε μια κίνηση εξωστρέφειας. Δηλαδή πριν βγούμε στα social, πριν κάνουμε διαφήμιση, πριν κάνουμε κάτι, να το σκεφτούμε λίγο πιο καλά πριν το κάνουμε και να πάμε με στρατηγική φέτος. Να κάνουμε μια έρευνα και χωρίς να βιαζόμαστε. Θα βάλουμε και τα websites σου κάτω από το βίντεο. Σε ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Τα λέμε Κύπρο.